Γεια σας παιδιά, να έρθετε σε ένα ακόμα βιντεάκι μου στο YouTube. Είχα ξεχάσει το vlog που είχα κάνει ότι έβαψα μαλλί, εντάξει το είδατε κιόλας, οπότε δεν χρειάζεται να τα λέω. Και ναι, θα κάνουμε ένα haul που μου πήρε ο πατέρας μου σε ένα περίπτερο στη γειτονιά του. Και ναι, πάμε να ξεκινήσουμε και θα δείξω το πρώτο πράγμα που ήταν για τον Άγιο Βαλεντίνο. Αυτό μου το πήρε για τον Άγιο Βαλεντίνο ο πατέρας μου, μπαμπάκα σου. Και είναι αυτό μια λάκτα που λέει από, εντάξει κάτι απλό, μια σοκολάτα. Και μετά μου πήρε 1, 2, 3, 4 κρουασάν τσάπιον, γιατί αυτά είναι τα αγαπημένα μου κρουασάν. Αυτά είναι λοιπόν τα αγαπημένα μου κρουασάν. Μετά μου πήρε τσίχλες φράουλα. Και μετά, λοιπόν, μετά μου πήρε αυτό εδώ πέρα. Τη σοκολάτα την είχε πάρει ξεχωριστή και δεν ξέρω πόσο έκανε, είναι η αλήθεια, αλλά για τα υπόλοιπα πράγματα ξέρω. Αν και εντάξει, λοιπόν, 60, δηλαδή 4,60, καλά. Δεν ξέρω να μιλάω παιδιά, 60, το κάθε κρουασάν έκανε 60 λεπτά. Μετά οι τσίχλες 1,30 και αυτό εδώ πέρα που θα το ανοίξω να δείτε τι ακριβώς είναι. Έκανε και αυτό 1,30. Το ανοίγεις, κάτσε. Είναι τύπου έτσι, ωραία, το γλύφεις και είναι ας πούμε σαν γλυφιτζούρι και στη γλώσσα σου βγαίνει αυτό το υγρό ρε παιδί μου και καταλάβατε. Είναι γεύση blueberry και είναι γαμάτο. Είναι τέλειο και κάνει τη γλώσσα μπλε. Αυτό ήτανε και μάλλον μπορεί, δεν είναι σίγουρη. Δεν είναι σίγουρο. Μπράβο Ιάννα, καλά ξέρει να μιλάς, να πω. Δεν είναι σίγουρο, αλλά μπορεί να κάνω vlog. Δεν είναι όμως σίγουρο. Οπότε ναι, θα δείτε αύριο αν είναι σίγουρο ή δεν είναι. Ναι. Και αυτά, θα σας δείξω λίγο τι ακριβώς είναι αυτό, αλλά κλείνω λίγο. Λοιπόν, έτσι είναι. Τώρα έχει βγει λίγο υγρό. Και έχω λίγο γαμάει. Έβρισα, δεν πειράζει. Υγεία μωρέ. Και ναι, λέει ότι είναι blueberry είναι. Και είναι, λέει, 5 συν, 5 και πάνω. Είναι πολύ ωραίο παιδιά. Είναι πολύ ωραίο, άμα το βρείτε να το πάρετε. Και ναι, μέσα είναι έτσι, νομίζω σας έχω δείξει. Τι νομίζω σας έχω δείξει, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Λίγο και όπως είπα μπορεί να κάνω vlog. Να είστε συντονισμένοι. Έχει βγει πολύ λίγο το βιντεάκι αυτό. Αλλά δεν με πειράζει, εντάξει δεν πειράζει. Άμα ακούτε κάτι, έχει βάλει η μάνα μου πάμε πακέτο. Της αρέσει να βλέπει τώρα τελευταία πάμε πακέτο. Και εγώ το έβλεπα. Παλιά μου άρεσε πάρα πολύ. Τώρα δεν ξεβαριέμαι και πιο πολύ βλέπω ταινίες στο Netflix. Π.χ. K-dramas, διάφορα. Πιο πολύ K-dramas όμως. Τα K-dramas είναι κορεάτικες σειρές. Ναι. Αυτά. Οπότε θα τα πούμε μάλλον αύριο. Εντάξει, όπως σας είπα δεν είναι σίγουρο. Αυτά. Bye bye.